Χρυσόφορο τον Λιβαδιώτη δίπλα μας για την, να μας πει πρώτα απ' όλα, coach, συγχαρητήρια για την νίκη. Πες μας πώς βίωσες το σημερινό παιχνίδι. Εντάξει, ήταν ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι για μας. Είχαμε δύο πολύ σημαντικές ελλείψεις, δύο βασικούς Κύπριους μας παίχτες, τον Νίκον και τον Σάιμον. Παρ' όλα αυτά, είχαμε να ενσωματώσουμε και τον Αντρέ στην ομάδα με δύο προπονήσεις. Το πρώτο ημίχρονο, αμυντικά, ήμασταν πάρα πολύ πίσω. Ήμασταν πολύ soft, θα έλεγα, χωρίς καθόλου ενέργεια. Κρατηθήκαμε μέσα στο παιχνίδι από την επίθεσή μας. Είπα και στα παιδιά στο ημίχρονο ότι το σκορ ήταν κολακευτικό για μας το ημίχρονο. Μπορούσαμε να χάνουμε με 8-10 πόντους. Το δεύτερο ημίχρονο παίξαμε με την κατάλληλη ένταση και συγκέντρωση στην άμυνα. Συνεχίσαμε στην επίθεση να έχουμε έναν καλό ρυθμό. Ξαναβρήκαμε και ισορροπία με παιχνίδι κοντά στο καλάθι. Κάτι που μας έλειψε τον τελευταίο καιρό, θα έλεγα μετά τη φυγή του Αμπουκάρ. Και έτσι με ισορροπία με παιχνίδι μέσα έξω καταφέραμε να πάρουμε μια πάρα πολύ σημαντική νίκη. Πιστεύεις ότι στο πρώτο ημίχρονο ο Αποέλ έτρεξε αρκετά στο παρκέ. Αυτό σας παρέσυρε στο ρυθμό και σε εσάς? Το Αποέλ τα τελευταία παιχνίδια έχει ανεβάσει και αυτόν πολύ το σκορ του. Από τους 60 πόντους πάει στους 80. Ο Χάμιλτον νομίζω έχει δώσει πολλές βοήθειες και σε αυτόν το κομμάτι. Έχει απελευθερώσει πολύ τον Γκάρετ και παίζουν με πιο πολλούς δημιουργούς και είναι πολύ καλύτεροι και στο ανοιχτό γήπεδο. Το ξέραμε αυτό. Όμως νομίζω ότι κάποιες κακές επιλογές στην επίθεση δεν μας έδωσαν το δικαίωμα να έχουμε το αμυντικό transition που θα θέλαμε. Το δεύτερο ημίχρονο νομίζω ότι μέσω και της άμυνας αλλά και της πιο ισορροπημένης επίθεσης καταφέραμε να ελέγξουμε το ρυθμό του παιχνιδιού. Τα ντέρμπι φύγανε για τον Κεραυνό. Απομένουν παιχνίδια με τις υπόλοιπες ομάδες που είναι εκτός τετράδας κυρίως. Τι περιμένουμε τον Κεραυνό? Ο Κεραυνός πρέπει κάθε παιχνίδι να παίζει για να κερδίζει. Σίγουρα στα χαρτιά υπάρχουν κάποια παιχνίδια που είναι ντέρπι, αλλά εκεί που είχαμε την πρώτη θέση, θα έλεγα στα δικά μας χέρια, ή από τον παραλίμνη μας έχει βάλει σε μεγάλες περιπέτειες. Οπότε αν εμείς πρέπει να βλέπουμε κάθε παιχνίδι με ξεχωριστά, έχουμε να δούμε τους τραυματίες μας να έρθουν πίσω να ενσωματωθούν. Έχουμε να βάλουμε τον Williamson μέσα στην ομάδα, όπου σήμερα σε πρώτο παιχνίδι έδειξε πολύ καλά στοιχεία. Και σιγά σιγά πάμε να κλείσουμε τη σεζόν. Ελπίζω να έχουμε υγεία, το πιο σημαντικό, και όλα τα υπόλοιπα θα έρθουν. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Αυτά λοιπόν από τον Χρυσόφορο τον Λιβαδιώτη.